Γεια σας γήινοι και καλώς ήρθατε στο Terraria. Πρώτο επεισόδιο. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ό,τι να είναι. Έχω φτιάξει ήδη ένα μικρό κόσμο και έχω κάνει τα βασικά πράγματα. Έχω χτίσει ένα μικρό σκατουλάκι που υποτίθεται ότι είναι σπίτι. Ναι. Ένα μικρό ορυχείο. Και έχω αυτό το όμορφο τσικούρι. Δεν είναι όμορφο και είναι και άχρηστο, αλλά δεν πειράζει. Γιατί εμένα μου αρέσει. Και ο Ξανθούλης εδώ πέρα πηδάει τις σκάλες, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Κάθε και μαλακίζεται μέσα στο σπίτι. Τι θέλει? Αχα! Χυστήκαμε. Για να δούμε. Ωραία. Εγώ θα έλεγα να πάμε να σκάψουμε λίγο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Ωραία. Την αξίνα στο χέρι. Αξίνα από χαλκό, Εσείς δεν έχετε μια τέτοια. Λαγουδάκι. Σ' αγαπάω τόσο πολύ. Άλλη ψέματα είπα. Συγγνώμη. Δεν ξέρω τι με πιάσε. Λοιπόν, πάμε να σκάψουμε. Αυτό θα πάρει ώρες. Ωρε φίλε. Καλά, θα χρειαστούμε μαγεία. Μπούγια! Κοίτα κύριε φίλε, ούτε φους ροντάνα έλεγα. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε κυρίες και κύριοι, με ένα μαγικό τρόπο που λέγεται μοντάζ, σκάψαμε όλο αυτό. Ναι. Για να δούμε τι ανακαλύψαμε. Αχα. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει αυτό το πράγμα. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι καλό ή είναι κακό. Κανείς δεν ξέρει. Λίγο να σκάψω εδώ πέρα μια τρυπούλα. Έτσι για την πλάκα. Αχα. Δεν μας επιφυλάσσει ακριβώς τίποτα. Απολύτως τίποτα. Καλά, εντάξει, έχει εκεί πέρα μια γλαστρούλα. Και από ό,τι καταλαβαίνετε πρέπει να τη σπάσουμε. Γιατί αλλιώς το παιχνίδι δεν θα λέγονταν Terraria. Αχα. Πήραμε. Τι θέλει αυτό, κύριε, τι θέλει αυτό? Πήγε από εδώ, βρώμικο προφυλακτικό που έχει περίεργο σχήμα. Μες στη μάπα σου. Συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει κάτω. Και άλλη μια γλάστρα, εννοείται. Ωραία, φίλε. Ωραία, για να δούμε. Ωραία. Και για κάποιο λόγο σε αυτό το παιχνίδι δεν μπορείς να... όχι. Δεν μπορείς να κολυμπήσεις αυτό το παιχνίδι. Κανείς δεν ξέρει γιατί. Μα όμως δεν μπορείς να το κάνεις. Εμείς θα σκάψουμε τώρα αυτό το πράγμα για να πάρουμε να σου λες. Ναι, και άλλη μαγεία. Ωραία. Και θα συνεχίζουμε να σκάβουμε εδώ πέρα. Και να σκάβουμε. Και να σκάβουμε. Ωραία, δεν πειράζει. Είναι σκάψιμο. Ωραία, φίλε. Φουστρόντα! Οκ. Δεν με χαλάει καθόλου. Μια μικρή τρυπούλα. Δεν θέλω να πέσω εκεί μέσα. Ναι, δεν θέλω να πέσω εκεί μέσα. Μα κάτι λαμπυρίζει από εκεί και από ό,τι καταλαβαίνετε, ό,τι λαμπυρίζει σημαίνει ότι πρέπει να πάμε για να το βουτήξουμε γρήγορα. Ναι, αυτό σημαίνει για εσάς τους άπιστους. Ξέρω εγώ τι σας λέω. Ναι, ξέρω εγώ τι σας λέω. Ωραία! Πάμε. Το μόνο σπασικό είναι πως πάλι θα γεμίσω εκείνη την τρύπα με νερό. Πετρούλα. Με απογοήτευσε. Όπα. Τι μου λες τώρα? Αυτό δεν είναι πετρούλα. Καλέ, αυτό εκεί δεν είναι πετρούλα. Αυτό εκεί πέρα είναι ασίμι. Αχα. Δεν περίμενα να βρω ασίμι. Ναι, δεν περίμενα να βρω ασίμι. Τέλος πάντων. Τουλάχιστον είμαστε εδώ πέρα και έχουμε πισούς. Και από ό,τι βλέπετε έχω τόσους πολλούς πισούς. Τι στο καλό. Ωραία φίλε, 2 προφυλακτικά μαζεμένα. Κοίτα εκεί. Δεν θέλω να πέσω εκεί κάτω προς το παρόν. Και λοιπόν, Link, πιστεύω πως θα ήσουν περήφανος για μένα με όλα αυτά που έχω σπάσει. Και για να δούμε. Είναι εδώ μέσα. Και
Α, ναι. Κάνουμε αυτό το ωραιότατο κλικ. Τώρα πρέπει να χοροπηδήξω για λίγο. Βασικά δεν χοροπηδάω. Φτιάχνω λίγο τα μαλλιά μου από ό,τι βλέπετε. Ισότητα και θέλει και τείχο για να τα ισιώσω. Ζελεδάκι, black, ωραία. Και λίγο πυλό εδώ στις άκρες. Ωραία. Τώρα είμαι και γαμό, Ωραία. Λοιπόν. Κοίτα, προφυλακτικό ρε φίλε. Δεν πειράζει. Derp. Derp. Derp, derp, derp. Ωραία φίλε. Συγγνώμη γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν. Παιδάκια, αυτό που θα κάνω τώρα πρέπει να το κάνετε μόνο στους δασκάλους σας και όχι σε αυτές τις όμορφες τσούχες. Knife to the head! Δεν ξέρω αν εκείνη η μέδουσα είχε κεφάλι, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, όχι, μες στη μάπα σου, μες στη μάπα σου, δεν ξέρω αν έχεις μάπα, αλλά δεν πειράζει. Πυρσί, χρειάζομαι πυρσούς, αλλιώς δεν ξέρω τι θα γίνει, δεν θα γίνει τίποτα, αλλά χρειάζομαι πυρσούς, αυτό ακριβώς, δεν θα γίνει τίποτα. Μιστέλω, γιατί έρχεται πάνω. Όχι, δεν θα έρθεις πάνω. Κοίτα ρε, ήρθε. Δεν πειράζει. Γιατί εγώ έχω ένα knife και εσύ έχεις ένα κεφάλι. Οπότε, βασικά δεν έχεις κεφάλι. Knife to the head! Knife to the whatever. Glow stick. Good. It's a glow stick. Glow stick, λοιπόν. Αυτό το πράγμα μπορείς να το κρατάς και θα λαμπυρίζεις μέσα στο νερό. Γιατί μπορεί. Για να δούμε. Δεν ξέρω τώρα αν δεν θέλω να το κάνω αυτό. Γεια σου. Ωραία. Πιστεύω πως θα χρειαστεί να κάνω ένα μαγικό. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, βέβαια, χρησιμοποιούσα το μυαλό μου για να βρω μια τρομερή στρατηγική. Ναι, οπότε, από ό,τι καταλαβαίνετε θα κάνουμε κάτι που είναι τελείως ηλίθιο, αφού χρησιμοποίησα το μυαλό μου. Ωραία, άσο και δεν με χαλάει καθόλου. Οπότε, ναι, για να δούμε, δούλεψε και πάνω κι ανάσα. Διότι από ό,τι βλέπετε μπορώ να αναπνέω από τα μάτια μου. Μην έχετε αντιρρήσεις. Διότι δεν θα γίνει τίποτα απολύτως. Δεν μπορώ να ξέρω καν. Και εσείς θα μου δώσετε αντιρρήσεις γιατί εσείς βλέπετε το βίντεο αυτό στο YouTube. Οπότε είδα δεν έχω. Αλλά δεν πειράζει, μην δώσετε αντιρρήσεις. Να είστε καλοί άνθρωποι και να μην το κάνετε. Για να δω κάτι. Λοιπόν. Αυτό ήταν το part 1, παιδιά. Τι βλέπω. Είναι απλώς νύχτα. Ενθουσιάστηκα, νόμιζα πως πήγα αρκετά βαθιά. Δεν πειράζει. Αυτά έχει η ζωή, Γιάννη. Πέστε το μου μια φορά. Και δεν το λέτε. Γιατί δεν το λέτε. Δεν πειράζει, εγώ θα φτιάξω το μαλλί μου γιατί σκατό δεν δίνω. Αυτό κάνω σε μια συγκεκριμένη μέρα στα τεράρια. Φτιάχνω το μαλλί μου. Εδώ και λίγο σακρούλες. Λακ. Και πυλό. Ωραία. Αυτό ήταν, παιδιά. Τώρα το μαλλί μου είναι τέλειο. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα. Μιας και έχω ωραίο μαλλί, δεν έχω τίποτα άλλο να σας δείξω. Κάντε ένα like στο βίντεο άμα σας άρεσε και ένα subscribe για να μείνετε συντονισμένοι για ό,τι άλλο πρόκειται να βγει. Θα βγει σύντομα. Διότι αν δεν έρθει η μάνα μου, θα κάνω και ένα δεύτερο σήμερα. Τεράρια λογικά. Λοιπόν, αυτά για τώρα. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Ούτε να σας δείξω. Ούτε να κάνω τίποτα άλλο. Δεν ξέρω τώρα τι σκέφτεστε, αλλά τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Ξεχάστε το. Γεια σας. John out.